αρχή της σχολικής χρονιάς που ο Κυριάκος μετακόμισε στη νέα του γειτονιά και άλλαξε σχολείο, η ζωή του μετατράπηκε σε κόλαση και η σχολική του ρουτίνα έγινε φιάλτης. Ο φόβος τον είχε καταπνίξει. Δεν μπορούσε να φύγει από το σχολείο του για το σπίτι χωρίς να κινδυνεύει από τα παιδιά των μεγαλύτερων τάξεων που του έκλεβαν το χαρτζηλίκι. Ο Κυριάκος ήταν συνεχώς στόχος βίας και εκμετάλλευσης. Σε 5 λεπτά θα είμαι εκεί. Δεν μου το λες. Δεν θα καθυστερήσω. Ποιος τηλέφωνο, φέρε με τα λεφτά σου. Ζητάτε τα λεφτά τώρα. Δώσε μου τα λεφτά τώρα. Όχι, όχι. Ο Κυριάκος πήγαινε από το σχολείο στο σπίτι του. Μια παρέα 2 παιδιών από μια μεγαλύτερη τάξη θέλησε να του πάρουν το χαρτζηλίκι. Ένας μεγαλύτερος που τον λυπήθηκε και τον βοήθησε. Δεν είμαι αναγκασμένος να δώσω. Μην αντιστήσεις εδώ, τελείω. Τι κάνεις εκεί? Ποιος σε φύγε. Εσύ φύγε ρε. Καλά φεύγω, αλλά μην του μπερδέψαμε. Και με σένα το ίδιο. Λοιπόν, αν ξαναγίνει κάτι θέλω να μου το πεις. Όχι, δεν πειράζει. Θα πάω σήμερα να μιλήσω στη μάνα μου. Εντάξει, πάμε. Τι έχεις, παιδί μου, δεν είσαι συναχωρημένος. Εδώ και μερικούς μήνες τα παιδιά μου κλαίουν στο σχολείο. Και γιατί δεν μου το είπες? Φοβόμουν. Μην ανησυχείς, άλλο θα έρθει στο γραφείο και θα το κανονίσω. Έτσι και ξαναπειράξω το παιδί. Θα έρθει το μπαμπάκι μαζί μου. Συγγνώμη, Κυριάκο. Δεν πειράζει. Γιατί χτυπήσετε το παιδί μου? Δεν είναι σωστό αυτό που κάνετε. Απαιτώνω τους φίλους. Τι έχεις, παιδί μου, γιατί είσαι απολυμμένα? Εδώ και μερικούς μήνες τα παιδιά μου κλαίουν στο σχολείο. Τα λεφτά σου τώρα. Δεν είμαι αναγκασμένος να δώσω. Μην αντιστήσεις. Ναι, τι κάνεις εκεί? Φύγε. Σήκω φύγε ρε. Φύγε. Σήκω φύγε ρε. Τσιρίκο, πάρε τα λεφτά. Δεν είμαι αναγκασμένος να το κάνω. Ξέρεις τα λόγια.